Γεια σας. Σήμερα θα σας πω πώς να κόψετε το τσιγάρο. Βασικά είναι λίγο δύσκολος τρόπος, αλλά υπάρχουν πολλοί μεθόδοι για να το κάνετε. Ένας είναι να τρώτε πολλά σπάρια, αλλά θα χρειαστεί τουλάχιστον ένα σακίδι του Άι Βασίλη. Εντάξει. Δεύτερος δεν το συνιστώ πολύ γιατί είναι πολύ βλαβερός για τον εαυτό σας, όπως ποτά. Ναι. Άλλοι τρόποι είναι όπως να προσπαθήσετε να μην το σκέφτεστε και να έχετε ως αντικατάστατο κάτι άλλο. Άλλοι τρόποι είναι, ας πούμε, να έχετε ένα τσιγάρο, να μην το ανάβετε καθόλου, απλά να το κρατάτε στο στόμα σας. Να το κρατάτε και να ξεχνιέστε με αυτό. Άλλοι τρόποι όπως, εντάξει, υπάρχει και ένα άλλο θέμα που οι άλλοι κάνουν ενέσεις νοικοτήνης και αυτό εδώ πολύ βλαβερό είναι, οπότε σας συνιστώ να μην το κάνετε. Μπορείς να κόψεις το τσιγάρο όμως και με το φαΐ. Όταν σκέφτεσαι να κάνεις τσιγάρο, απλά να τρως. Αλλά εντάξει, όσοι έχουν κόψει το τσιγάρο έχουν βάλει αρκετά κιλά βέβαια με αυτό. Το τσιγάρο είναι πολύ κακό σχετικά. Εντάξει, εγώ καπνιστής είμαι, αλλά προσπαθώ, αλλά δεν βλέπω αλλαγή. Μάλιστα. Το τσιγάρο έχει μέσα νητροζαμίνες, βενιζόλιο, ιφορματινόλη, κάπως έτσι, που είναι πολύ κακές για τον οργανισμό. Αυτά εδώ σχετικά με το τσιγάρο. Αν θέλετε ακούστε τη συμβουλή μου. Αυτά εδώ. Γεια σας.